Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσεν ημί, και καθάρισον ημάς από πάς κυλίδος, και σώσον αγαθέ δια σου, τας ψυχάς ημών. Αμήν. Όλοι μαζί. Ευλογημένος η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πανσόφους τους Αγίσαν Αγίσας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές. Θα ήθελα στη σημερινή ομιλία να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, διότι το θέμα το οποίο θα αναπτύξω στην αγάπη σας είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αλλά πρέπει να γίνει όμως από όλους μας κατανοητό για τη σοβαρότητα που έχει. Και πρέπει να προσέξουμε ώστε μη τύση μας πλανήσει. Να προσέξουμε μη τυχόν κάποιος μας πλανήσει. Και παγιδευτούμε και αντί να σώσουμε την ψυχή μας με τόσο δρόμο και με τόσο αγώνα που κάνουμε, τη χάσουμε. Ξέρετε, πολλές φορές υπάρχουν καράβια τα οποία διέσχισαν ωκεανούς ολόκληρους. Ολόκληρους ωκεανούς. Πέρασαν ειρηνικούς, πέρασαν ατλαντικούς, πέρασαν πολλούς ωκεανούς. Και τι συνέβη? Τα καράβια αυτά βούλιαξαν μέσα στο λιμάνι τελικά. Καταποντίστηκαν μέσα στο λιμάνι. Έπαθαν ναυάγιο μέσα στο λιμάνι. Πρέπει να προσέξουμε λοιπόν, όταν έχουμε αγωνιστεί όλα αυτά τα χρόνια στη ζωή μας για να είμαστε κοντά στο Χριστό, πρέπει να προσέξουμε μην τυχόν εξαπατηθούμε στο τέλος και αντί να ζούμε κοντά στο Χριστό, τελικά να πλανηθούμε και να μας πλανήσει ο δαίμονας και αντί να προσκυνήσουμε τον Χριστό, να έχουμε προσκυνήσει τον αντίδραστο. Το οποίο, ξέρετε, θα γίνει με ένα τέτοιο ωραίο τρόπο, θα σας το εξηγήσω. Παρακαλώ όλα τα κινητά να κλείσουν. Όλα τα κινητά να κλείσουν. Επαναλαμβάνω λοιπόν, αντί να κερδίσουμε τον Χριστό στο τέλος, να έχουμε προσκυνήσει τον αντίδραστο. Πριν πω στο θέμα μου όμως, το οποίο θα είναι ο τίτλος του, θα έλεγα, του θέματος, πώς πρέπει ο χριστιανός να βλέπει τα θέματα, όλα τα προβλήματα της ζωής του, μέσα από το Ευαγγέλιο. Μέσα από το πρίσμα του Ευαγγελίου. Εμείς δεν δικαιολογούμεθα σαν χριστιανοί να βλέπουμε κοσμικά και με κοσμικό τρόπο να ερμηνεύουμε τα γεγονότα. Γιατί θα εξαπατηθούμε τότε. Είναι σίγουροι οι πλάνοι που θα πάρουμε. Και θα σας πω παραδείγματα να δείτε πως ήδη έχουν πλανηθεί σε πάρα πολλά θέματα. Σε πάρα πολλά θέματα έχουμε ήδη πλανηθεί. Ας ξεκινήσουμε. Από το πρώτο. Επισκέφθηκε μια και ρώτησα το μοναστήρι μας.
90 χρονών η γερόντισσα. Εβδομεστάτη. Μαζί με έναν ιό που είχε, 65 ετών, ο δε ιός της ήταν διανοητικά ανάγκης. Καθίσατε στο μοναστήρι και συζητήσαμε επί διαφόρων θεμάτων. Σε ένα από τα θέματα που συζητήσαμε, μου έλεγε ότι όταν παντρεύτηκε νέα, παντρεύτηκε έναν βάρβαρο άντρα. Και όπως τον απεκάλεσε να, εγώ δεν παντρεύτηκα άντρα, αλλά Γολγοθά πήρα. Γολγοθά. Με χτυπούσε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Υπέφερα που λέει. Και είχα δύο πράγματα να κάνω. Ή να τον χωρίσω, ή να υπομείνω. Αλλά όταν σκεφτόμουν να χωρίσω, ερχόταν ο Χριστός μπροστά μου. Ο κόσμος γύρω μιλάει για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Μιλάει για την βία που μπορεί να ασκήσει ο ένας πάνω στον άλλον, είτε η βία είναι σωματική, είτε η βία είναι λεκτική. Δια του στόματος. Σε προσβάλλει ο άλλος. Σε βρίζει. Σε υποθυμά συνέχεια. Ή έχουμε τη βία για του χειρός. Εμένα οι γονείς μου όμως με είχαν διδάξει οι γονείς μου ότι είναι καλύτερα να κρεμίσω μία εκκλησία παρά να κρεμίσω μία εκκλησία παρά να διαλύσω την οικογένειά μου. Αυτό με είχαν διδάξει οι γονείς μου. Ότι το μυστήριο τούτο μέγα εστί. Είναι πολύ σοβαρό το μυστήριο. Και έτσι μου λέει, και έβλεπα τον Χριστό και έλεγα, άρα αν διαλύσω την οικογένειά μου, τι θα πάθω. Μεγάλο αμάρτημα. Είναι καλύτερα να πάω να γκρεμίσω μια εκκλησία. Είναι μικρότερο αμάρτημα, με μια βολτόζα να γκρεμίσω, παρά να διαλύσω την οικογένειά μου. Και έτσι άρχισα, πάτε μου λέει, να κλείνω το στόμα, όταν μου μιλάει να μην αντιμιλάω,